Βλέπεις πόσο καλό είναι. Τέτοια βγάζουμε εδώ στο Hyperloop Adventure. Παιδιά, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο στο Hyperloop Adventure. Δείτε ποιον έχουμε σήμερα, special guest. Καλησπέρα μάγκες μου, εδώ SX. Εδώ. Θα δείτε κάτι που δεν έχετε ξαναδεί σήμερα. Λοιπόν παιδιά, είμαστε εδώ, πάμε για ψαρεματάρα σήμερα. Εδώ θέλει να ζει την εμπειρία ο φίλος μας. Πες εδώ στα παιδιά. Κάτι πολύ special. Εξήγησε λίγο στα παιδιά τη φάση, πώς, τι... Η διαδικασία είναι πολύ εύκολη, αρκεί να έχεις θέληση για να γουστάρεις αυτά που κάνεις. Και πάμε λίγο καλοκαιράκι να ανάψουμε ατμόσφαιρα και να βάλουμε όσα πιο πολλά ψάρια μπορούμε για να σας τα δείξουμε, για εσάς δουλεύουμε. Καλησπέρα παιδιά, είμαστε εδώ. Έχουμε φτάσει στην παραλία εδώ με το Σάκαρο. Θα μπούμε μέσα, αλλά πολύ βαθιά, γιατί έχουμε βάλει στο μάτι κάτι μεγάλα ψάρα, τόσα. Από εδώ εννοεί μέσα. Δεν φαίνεται, αλλά σε λίγο θα δείτε. Ετοιμαζόμαστε για μεγάλη ρημούλκηση. Πες το. Ρημούλκηση, πάμε για δικέφαλους, όχι για λαγοκέφαλους. Άντε, γεια παιδιά. Θα τα πούμε σε λίγο. Πάω να ετοιμάσω τις αρματοσιές. Λοιπόν παιδιά, καλησπέρα. Έχουμε φτάσει εδώ στο χώρο, όπως βλέπετε, και θα φτιάξουμε μία αρματοσιά για την καφετή μας. Λοιπόν, παίρνουμε ένα βαρύδι, το οποίο το περνάμε από εδώ. Βέβαια μπορεί το μολύβι να χρειάζεται λίγο ξύσιμο. Πάντα υπάρχει ο σωστός τρόπος να ανοίξετε την τρύπα. Εδώ. Το είδατε όλοι. Με ένα απλό αγκιστράκι πατάμε το μολύβι μας και μπαπ, ανοίγει η άκρη. Παίρνουμε μια χάντρα πράσινη, λίγο μεγάλη. Και αυτό εδώ το λευκό, διάφανο βασικά, στο περάκι, δεν ξέρω αν το βλέπετε, είναι στο περάκι, έχει και τρύπα από εδώ, έχει και τρύπα από την άλλη μεριά. Από το περνάτε, είναι λίγο μικρή η τρυπούλα. Νάτι. Το βλέπετε, είναι πολύ ψηλή η τρύπα, γι' αυτό το λόγο που θα σας δείξω τώρα. Το στοπεράκι μας δίνει την ιδιότητα να μπορούμε να φτιάξουμε το παράμαλό μας επί τόπου. Που αυτό τι σημαίνει? Ότι εγώ θέλω ένα παράμαλο περίπου τόσο. Το βλέπετε, τη μία άκρη στην άλλη. Οπότε τι κάνω? Έρχομαι εδώ, κάνω μια φιλιά απλή και περνάω το παράμαλό μου. Ουσιαστικά κάνω ένα μικρό κόμπο. Το περνάω απ' έξω, το βλέπετε όλοι. Τάκ. Δείτε τώρα, δεν περνάει πιο κάτω, ούτε πρόκειται να μπορεί να πέσει. Μπορεί να πέσει, γιατί είναι τόσο μικρή η τρυπούλα, ώστε να μπορεί να κρατήσει ένα μικρό κόμπο. Το θέμα ποιο είναι? Ότι εμείς επιτυγχάνουμε να έχουμε ένα παράμαλο, όπως βλέπετε εδώ. Και τώρα το τελευταίο που έχουμε να κάνουμε, εννοείται, να μετρήσουμε την τελική μας απόσταση που θέλουμε να έχουμε εδώ και να κάνουμε το συνηθισμένο κόμπο που κάνουμε στο αγκίστρημα, ο οποίος είναι αυτός. Βάζουμε το αγκιστράκι μας έτσι, πιάνουμε από εδώ, ξεκινάμε να γυρνάμε. Αναλόγως στην πετονιά, τόσες και οι φορές. Σάλιο πάντα για να μην τραυματίσουμε τον κόμπο. Περνάμε μέσα, σφίγγουμε, τραβάμε την κάτω άκρη
Τραβάμε και τις δύο άκρες και είμαστε έτοιμοι όπως βλέπετε. Κόβουμε. Και είναι το ψαλιδάκι μας. Θα βρούμε το. Και έχουμε έτοιμο ένα ολόκληρο παράμανο. Μόλις παρακολουθήσατε ένα ακόμη μάθημα εδώ στο Hyperloop Adventure, μείνετε συντονισμένοι για τα βίντεό μας κάθε Παρασκευή 7 η ώρα. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι εδώ με SX. Ετοιμάσαμε τη βαρκούλα μας. Είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε μέσα. Εδώ τα λέμε μέσα, παιδιά. Είμαστε εδώ με Σάγκαρο. Άναψε φαγωτό, Σάγκαρο. Έχουμε βγει έξω, βαρκάδα. Πάμε να πιάσουμε σήμερα κάτι μεγάλο με το φίλο μου, το Σάγκαρο. Από εκεί πάμε, από πίσω από εκεί θα πάμε, Τι λες? Πώς φαίνεται? Πώς φαίνεται? Από εκεί πίσω. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι εδώ με Σάγκαρο. Πάμε και βλέποντας και κάνοντας. Είμαστε εδώ. Εδώ κάνουμε καθετή σήμερα μαζί με SX. Εδώ. Μόλις πήραμε ένα μπαρμπουνάκι, πολύ ωραίο. Νιώθω κάτι συμπιές αυτή τη στιγμή στο χέρι μου. Εδώ. Να δούμε τι θα δούμε. Αυτό έρχεται από κάτω, να ξέρεις. Πω μαλάκα. Σαν την άγκερα έρχεται. Και είναι καλό, να ξέρεις. Μου κάνει... έρχεται και προς το μέρος μου τώρα βασικά. Παρατήρησε την πετονιά. Τώρα κοντράρει. Τώρα κοντράρει. Τώρα κοντράρει. Το βλέπεις που την πήρε? Τώρα κοντράρει. Δες πετονιά μαλάκα που έχουμε ρίξει. Δες πόσο βάθος έχει κάτω. Αδερφέ, είναι κοντά. Είμαστε πίσω. Το δες. Είναι καλός. Τον βλέπεις πόσο καλό είναι? Τέτοια βγάζουμε. Τέτοια βγάζουμε εδώ. Εντάξει, παιδιά. Τέτοια βγάζουμε εδώ στο Hyperloop Adventure. Δείτε ένα κομμάτι, ένα μπαρμπούνι. Δείτε μπαρμπούνι και πείτε μου πού αλλού το έχετε ξαναδεί τέτοιο μπαρμπούνι. Δείτε το. Γιατί δεν θα το ξαναδείτε πουθενά άλλου, μόνο στο Hyperloop Adventure. Χαμελέον. Αυτό είναι μπαρμπούνι. Το βλέπεις? Έχεις δει πιο μεγάλο μπαρμπούνι στη ζωή σου? Έχεις δει? Είναι τεράστιο, φίλε. Αυτό είναι το βίντεο. Συνεχίζουμε. Δεν το πιστέψετε, έχουμε βγάλει μια λιθρινούμπα, όπως βλέπετε εδώ. Είδε εδώ, ψάρι, έτσι. Δηλαδή, ειλικρινά, ούτε εγώ το πίστευα. Ούτε εγώ δεν το πίστευα. Δείτε ψάρι εδώ. Δείτε λιθρίνι, εδώ. Αυτό το ψάρι, μάγκες, είναι άλλο πράγμα. Ειδικά άμα το φάτε την επόμενη μέρα, έτσι. Πολύ θρεπτικό. Συνεχίζουμε. Εδώ, με SX. Παιδιά, όπως βλέπετε εδώ, φτάνουμε προς τα έξω εδώ με σάκι, SX. Κλείς το φακό, δεν φαίνεσαι. Με SX άσο εδώ, SX-άκι. Εδώ, πάμε. Εκεί είχαμε πάει πολύ μέσα και βγάλαμε τη λιθρινούμπα. Εδώ, τι έχεις να πεις, Σάκη? Πάμε δυνατά! Εκεί μας βλέπει ο κόσμος. Σάγκαρε. Όλα καλά. Άρα να το ζείτε, παιδιά, μάγκες. εδώ, με Σάγκαρο. Άξε να σας Δείτε εδώ η θάλασσα.
Αλήθεια είναι άγρια η θάλασσα, δεν είναι τόσο. Έχει αεράκι, δεν ξέρω κατά πόσο με ακούτε. Αλλά πώς είναι η εμπειρία, Σάκαρε? Πειρατεία 100% στο full. Έτσι. Πάμε να κάνουμε λίγο κουπάκι προς τα έξω. Αδειάσουμε λίγο την Πάμε να θάλασσα. πάρει λίγο το Manchester του ο τύπος και να Πάμε να πάρουμε επιστρέψουμε. το μάτι γιατί το ξεχάσαμε λόγω μιας μικρής διαφωνίας που είχαμε. Αλλά κατά τα άλλα είμαστε εντάξει. Γαμιέσαι, το ξέρεις. Κάνουμε το βίντεο με μια τέλεια ενέργεια, full δυναμικότητα. Και βγάλαμε και το ψάρι μας. Δύο. Πάμε να βγάλαμε. καθαρίσουμε την παραλία από βρώμικα ψάρια γιατί έχουν γεμίσει πολλές αιμομιξίες. Ψάρια. Και πρέπει να Πρόσεχε, εδώ έχει βράχια, μπρο μου. Εδώ, εδώ. Έτσι, εκεί σε θέλω, εκεί. Πάμε, πάμε, Σάκαρε. Πάμε την πλάτα τραβάμε, παιδιά, μόνο για εσάς. Μόνο για εσάς, παιδιά. Να ξέρετε, μόνο στην για παραλία εσάς. αυτή, γιατί Εδώ θα στο κάνουμε Hyperloop το Adventure. ψάρι αυτό που έχει άλλη μορφή. Θέλεις να με δεις. Εδώ Άλλη βλέπουμε μια το ρήμα, Σάκη να είμαστε κάνει MCs, λίγο χωρίς freestyle. beat. Νάτος, λαμμένος, Σάκαρος. Αυτά που λέτε, πάμε στεριά και τα λέμε σε λίγο. Εδώ παιδιά, πάλι ξανά μέσα. Πάμε προς τα μέσα για άλλη μια φορά. Πάμε για τα μεγάλα ψάρια. Έχουμε πάρει ένα μπαρκούνι και άλλη μια μαλακία. Έχει αέρα. Έχω γυστεί πάλι. Αλήθεια. Εντάξει, θα το βγάλουμε. Γι' αυτό είναι το Hyperloop Adventure. Γι' αυτό έχουμε αυτό το κανάλι, για να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Και όπως βλέπετε εδώ παιδιά, ρε μαλάκα, μην κάνεις κύκλους, πάμε. Δεν μπορείς να πας, σε γυρνάει ο καιρός. Μας γυρνάει ο καιρός, μάγκες. Είναι καιρός μαγιές. Φεύγουμε. Θα τα πούμε σε λίγο. Κάνε από εδώ, κάνε από εδώ, κάνε από εδώ, γρήγορα, γρήγορα, κάνε από εδώ. Να γυρίσει. Τι ψάρι είναι αυτό. Και δεν κάνει τώρα κεφάλι. Μήπως έφυγε από πάνω. Πω. Μας την έκανε. Είδες που στο... Πειράζει. Σημασία έχει ότι δεν μας το φάγει όλο. Να το φάει. Και δεν κάνει και τρελά κεφάλια. Πρέπει να είναι σαν πριν. Σαν με καμία τσιπούρα. Όλο αυτό για το τίποτα. Έκανε μια καλή κόντρα. Λες να μας έφυγε. Έκανε πολύ καλή κόντρα. Δεν νιώθω όμως τώρα κόντρα. Μήπως ελευθερώθηκε. Τώρα έχει ξεκινήσει και έχει ψάρι, να ξέρεις. Τι. Τι κάνεις αυτή τη στιγμή? Εδώ παιδιά δεξιά, στο δεξί χέρι καθετή. Εδώ παιδιά αριστερά, στο αριστερό χέρι καθετή. Εντάξει. Στείλ το μου. Ξέρω τι έγινε. Δεν το νιώθω τώρα.
είναι πολύ μικρό ή έφυγε. Εμένα τραβάει. Πάλι. Το τραβάει, αδερφέ. Το τράβαγε. Το τραβάει τώρα. Περίμενε. Δεν βλέπω κάτι. Αποκλείεται, μου το τράβαγε. Κάτσε, θα σου πω. Μπορεί. Μαλάκα. Εδώ. Το πιο γαμάτο πιάσαμε. Χαμελέον. Ίδιο. Το ίδιο με πριν. Ίδιο με πριν. Για να δούμε πώς το κάρφωσες. Ποιος είναι, τι γράφει. Μπάμπης. Σήκωσέ το. Έλα μπάμπη, εδώ έχουμε πιάσει ένα χαμελέον. Μπαρμπούνια. Δεν τον ακούω. Ακούς, Έλα μπάμπη. βλέπεις το φλάς εδώ στον δρόμο πάνω. Ποιο φλάς. Ναι. Ναι. Εσείς είστε, για παίξε λίγο. Το έχει φούλη λιτρίνη. Έχουμε πιάσει μπαρμπούνι. Για βάλε κάμερα. Έχει κάμερα. Ναι, τώρα το ξέρω. Για κλείσε. Καλησπέρα παιδιά. Εδώ παίζει σκληρή εκπαίδευση, σκληραγώγηση στο 100%. Είμαι από τις 6 ώρα, ξύπνησα από εχθές και αλήθεια λέω φτερνίζεται. Και σε 2 ώρες κλείνουμε 24 ώρες. Ψέματα λέει παιδιά, το Hyper τουλάχιστον Low εγώ. Adventure είναι μια περιπετειώδη σειρά. Είναι content το οποίο δεν είναι καθόλου κουραστικό. Περνάμε καλά. Όπως βλέπετε εδώ ο φίλος μου ο Σάκης Στο Hyper Low Adventure. μπερδεύτηκε μάλλον, μιλάει για άλλη εκπομπή. Στο Hyper Low Adventure σήμερα έχει καλέσει ο Hyper Low έναν πολύ σκληραγωγημένο άνθρωπο, ο οποίος είναι από τις 6 ώρα ξύπνιος. Έχει πάει δουλειά, έχει πάει γυμναστήριο και πριν λίγο έκανε ψάρεμα και κουπί, να τονίσω, και μπορώ να πω πως είναι μια πάρα πολύ καλή εμπειρία όλο αυτό. Τι έχεις να πεις για εκεί που μας ξέσυρε η Άγκυρα? Εκεί ήταν ένα τυχαίο γεγονός που έγινε και ευτυχώς επειδή ήμασταν, τα είχαμε 400 εκείνη τη στιγμή, μπορέσαμε και γλιτώσαμε, διότι είμαστε άψογοι καπετάνοι, οπότε δεν έχουμε να φοβόμαστε τίποτα και κανέναν, μόνο το Θεό και τη θάλασσα. Μείνετε συντονισμένοι μάγκες στο Hyper Low Adventure. Και ποτέ μην πηγαίνετε κόντρα με την θάλασσα. Να έχετε Ακριβώς. πάντα το νου σας. Αλλά πώς ήταν η εμπειρία σου? Αρκετά καλή θεωρώ, αν και σε 2 ώρες κλείνω 24 ώρες ξύπνιος. Μπορώ να πω Θεωρείς πως ότι- νιώθω ακόμα πιο δυναμικός από ποτέ. Σε περιμένουμε να δεις το νέο μας βίντεο και να απολαύσεις τις συναρπαστικές στιγμές που βλέπεις σε αυτή την περιοχή. Επίσης παιδιά, θέλω να συμπληρώσω εγώ. Είμαι εδώ με το φίλο μου τον Σάκη. Έχουμε κάνει κάποια πλάνα. Λιμενικό είναι αυτό ρε. Δεν πάει να Ευτυχώς μάγκες, δεν πανάνε ό,τι να είναι. Εμείς έχουμε φύγει από τη θάλασσα πλέον. Έχουμε μαζέψει. Κάναμε 5 λιθρίνια. Ωραίο σημείο. Βρήκαμε άλλη μια τοποθεσία η οποία κρατάει ζωή. Και μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα βίντεο στο Hyper Low Adventure. Κάνε ένα like, ένα subscribe, ένα comment για το τι θες να κάνουμε και άλλα μέρη που θα ενδιαφερόσασταν να εξερευνήσουμε. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να έχετε μια καλή συνέχεια.